είχα γράψει πρόσφατα για το Live Your Music Summer in Greece. Θα το βρεις στα highlights στο Insta ή στη σελίδα μου στο Facebook. Σκέφτομαι όμως ότι δεδομένου ότι η καλοκαιρινή σεζόν σιγά σιγά ολοκληρώνεται, μπαίνουμε στα χειμερινά δρόμενα και εκεί πλέον θα έχουμε πάλι τους ίδιους καλλιτέχνες με τις ίδιες επιτυχίες, με τις ίδιες συνεργασίες, στα ίδια μαγαζιά, να έχουν να προσφέρουν στην καλύτερη περίπτωση άλλη μια ίδια επιτυχία σε ένα έργο το οποίο θα συνεχώς επαναλαμβάνεται στην ίδια ατέρμονη λούπα, και εμείς παρατηρητές, μην έχοντας την ευελιξία, την επιλογή καν να ακούσουμε κάτι νέο, κάτι διαφορετικό, να βλέπουμε τους ίδιους και τους ίδιους πρωταγωνιστές στο ίδιο, από ένα σημείο και μετά, χωρίς καμία αισθητική έργο. Να δούμε πόσο καλά θα πάει και αυτό φέτος.